Αισθανθήκαμε την υποχρέωση να ενημερώσουμε τους συναδέλφους πρατηριούχους σε όλη την Ελλάδα για τα ολοκληρωμένα συστήματα εισρωών νεκρών, ξεκινώντας σήμερα από εδώ στην Αθήνα, συνεχίζοντας στις 10 του Μάρτη στη Θεσσαλονίκη και στις 31 του Μάρτη στην Κρήτη. Γνωρίζετε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των πρατηριούχων εδώ και χρόνια επιθυμούσαμε δικαίως την εξυγίαση της αγοράς των πετρελοειδών, προς όφελος και της εθνικής οικονομίας, αλλά και των πρατηριούχων και της κοινωνίας. Χαιρόμαστε που αυτή η προσπάθεια παίρνει επιτέλους σάρκα και οστά. Συνάδελφοι, γνωρίζετε πολύ καλά ότι κάνουμε ένα αγώνα οι πρατηριούχοι τα τελευταία 11 χρόνια, και δεν θα έλεγα 11 χρόνια, θα έλεγα παραπάνω, γιατί μέχρι να φτάσουμε στο νόμο 3054 του 2002 είχαν προηγηθεί διεργασίες ακόμα πιο πριν, υπό την ηγεσία του τότε Προέδρου της Ομοσπονδίας, του κ. Μακρυβέλιου. Τεράστιες προσπάθειες, τις οποίες βλέπαμε από τότε ότι η αγορά ξέφευγε και έπρεπε η υγιής πλευρά της οικονομίας μας, των πρατηριούχων, της κοινωνίας μας, να μπει σε ένα άλλο δρόμο. Δυστυχώς αντιμετωπίσαμε τεράστιο πόλεμο. Τον ζήσαμε και δυστυχώς τον ζούμε ακόμα και σήμερα. Ακόμα και ο κλάδος μας έχει περάσει πολλά δεινά εξ αυτής της όλης κατάστασης και της προσπάθειας εξυγίανσης. Θέλω όμως να πιστεύω ότι σήμερα είναι μια αφετηρία, μια νέα ημέρα για κάτι το καινούριο. Εμείς τουλάχιστον δουλέψαμε και τα προηγούμενα 1-2 χρόνια και θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε προς την κατεύθυνση της ομόνοιας του κλάδου μας, διότι έτσι πρέπει να προχωρήσουμε και να φέρουμε το καλύτερο και για την κοινωνία και για τον κλάδο μας και για την εθνική οικονομία. Η πρώτη νίκη λοιπόν για εμάς επετεύχθη μετά από όλο αυτόν τον κόπο. Αντιλαμβάνεστε πόσο μεγάλες δυνάμεις μας πολεμήσανε. Τα καταφέραμε. Κερδίθηκε μία μάχη, όχι ο πόλεμος. Υπάρχει ακόμα αγώνας, διότι ξεκινάει από εμάς το πρόγραμμα, θα πρέπει να ολοκληρωθεί και σε όλα τα στάδια. Έχουμε ήδη από τις επαφές με την πολιτική ηγεσία, είμαστε πολύ κοντά στο να ολοκληρωθεί και στα επόμενα στάδια. Και αποδεικνύεται σήμερα ότι όταν πραγματικά υπάρχει πολιτική βούληση, γιατί από εκεί ξεκινούν όλα, και υπάρχουν και δυνάμεις υγιείς που στοχεύουν προς αυτή την κατεύθυνση, αυτό το πάντρωμα φέρνει το καλύτερο. Είμαι αισιόδοξος. Είμαστε 2013 πια, είμαστε ένα μήνα πριν την εκπνοή της προθεσμίας που έχει δοθεί από τον νόμο για Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Πρέπει να δούμε τι κάνουμε. Σας μεταφέρω λοιπόν και τους χαιρετισμούς του Υφυπουργού του κ. Σκορδά. Στην κατεύθυνση εγκατάστασης και υποστήριξης του συστήματος είναι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση. Η απόφαση είναι ηλυμένη από τους δύο υπουργούς, τον κύριο Στουρνάρη και τον κύριο Χατζηδάκη, να χρησιμοποιήσουμε εθνικούς πόρους αυτή τη φορά, όχι ευρωπαϊκούς, δηλαδή χρήματα που έχει πληρώσει ο κάθε ένας από εμάς ως φορολογούμενος, για αυτά τα χρήματα μιλάμε, χρήματα που δεν περισσεύουν, ξέρετε, από πουθενά, για να βοηθήσουμε να χρηματοδοτήσουμε την εγκατάσταση των συστημάτων αυτών. Γιατί πιστεύουμε ότι κάθε ευρώ που θα πάει εκεί θα είναι επένδυση για την πολιτεία. Ξέρουμε όμως ότι θα είναι επένδυση και για σας. Γιατί με αυτά τα συστήματα όχι απλά θα διασφαλιστεί σε μεγάλο βαθμό η πάταξη του λαθρεμπορίου, όχι μόνο θα διασφαλιστεί ο καταναλωτής, ο οποίος θα ξέρει ότι κάθε λίτρο
που δηλώνει η αντλία είναι πραγματικά μέσα στο αυτοκίνητο, έχει περάσει και δεν έχει μείνει κάπου αλλού, αλλά και εσείς θα διασφαλιστείτε έναντι των δικών σας προμηθευτών, έναντι της οποιασδήποτε ασύμβατης συμπεριφοράς πιθανόν των υπαλλήλων σας. Άρα το σύστημα εισρωών εκροών έρχεται όχι μονάχα να αλλάξει τη σχέση πολιτείας πρατηρίου, θεωρούμε ότι έρχεται να πάει το πρατήριο στην επόμενη χιλιετία από άποψη λειτουργίας και υποδομών. Η εταιρεία μας, Καρανάσιος Βαρσάμι και συνεργάτες, ασχολείται εδώ και 23 χρόνια με τη μελέτη, σχεδίαση και αδειοδότηση των πρατηρίων υγρών καυσίμων. Είμαστε τεχνικοί σύμβουλοι της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πρατηριούχων και Εμπόρων Καυσίμων και διάφορων άλλων κλαδικών φορέων στον επισκευαστικό χώρο, καθώς επίσης και στον χώρο της μεταποίησης. Το Υπουργείο ετοιμάζει νομοθετική ρύθμιση, βάσει της οποίας θα πρέπει η άδεια λειτουργίας του πρατηρίου να ενσωματώνει το σύστημα εισρωών εκροών. Και όταν λέμε να ενσωματώνει, εννοούμε ότι θα πρέπει να εμπεριέχει και τον αριθμό μητρώου η άδεια λειτουργίας σας, της κάθε δεξαμενής που προσωρινά θα δώσει ο εγκαταστάτης και τελικά θα εκδοθεί από το Υπουργείο ο οριστικός αριθμός μητρώου της δεξαμενής, αλλά και τη σωστή χωρητικότητά της. Διότι και η άδεια λειτουργίας θα κοινοποιείται στη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων και εκεί θα πηγαίνει και η δήλωση του εγκαταστάτη και όταν αυτά δεν ταυτίζονται, τότε το πρατήριο θα έχει πρόβλημα. Οπωσδήποτε, βέβαια, ξαναλέμε ότι η εγκατάσταση του συστήματος θα είναι απαιτητή και αυτό θα αναζητείται και από τις διευθύνσεις μεταφορών που μας δίνουν την άδεια λειτουργίας και άρα, εάν δεν θα το έχουμε εγκαταστήσει, θα θεσπιστεί, το δήλωσε πριν ο Γενικός Γραμματέας, και νομοθετική ρύθμιση για σφράγιση του πρατηρίου. Γι' αυτό θα πρέπει να το προσέξουμε ιδιαίτερα. Στις σκέψεις μας και πρότασή μας εμάς σαν υπηρεσία προς την πολιτική ηγεσία είναι προκειμένου όλες αυτές οι τεχνικές απαιτήσεις που περιγράφονται εδώ στο νομικό πλαίσιο που σας παρουσιάζω να βεβαιώσουμε ότι πληρούνται στην πράξη από όλα τα συστήματα, να δημιουργήσουμε, σκεφτόμαστε να δημιουργήσουμε επίσημους φορείς ελέγχου. Υπάρχει αυτό το πράγμα στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, είναι αδύνατον οι κρατικές υπηρεσίες να το κάνουν, λόγω καταρχάς αριθμητικής ανεπάρκειας, έτσι. Δηλαδή, αν το δούμε σε όλη του την έκταση, μιλάμε για 6.500 πρατήρια σε όλη την Ελλάδα. Δεν υπάρχει κρατική αρχή που να μπορεί να το κάνει και δεν υπάρχουν και κατάλληλα στελέχη. Ιδιωτικοί φορείς όμως, όπως είναι ο Bureau Veritas, φορείς ελέγχου, που ήδη χρησιμοποιούνται από την νομοθεσία για να ελέγχουν μια πλειάδα άλλων πραγμάτων τεχνικής φύσεως, μπορούν κάλλιστα κάτω από ένα διεθνές πρότυπο αξιολόγησης που λέγεται 17020 για τους φορείς ελέγχου, να διαπιστευτούν από το ΕΣΥΔΑ, από το Εθνικό Σύστημα Διαπίστευσης, για τον έλεγχο και την παραλαβή αυτών των συστημάτων, όπου θα κάνουν μια αναφορά από κάποια δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες σημεία που θα ελέγχουν και θα πιστοποιούν και προς εσάς που είστε οι χρήστες, αλλά και προς εμάς που είμαστε οι αρχές, ότι το κάθε σύστημα κατά μονάδα πληρεί τις απαιτήσεις της νομοθεσίας. Αυτό το θεωρούμε επίσης πολύ σημαντικό βήμα που έπεται και θα εξασφαλίζει πολύ και την επένδυση που θα κάνετε και εσάς. Θα έχετε έναν μεγαλύτερο βαθμό εμπιστοσύνης. Θα έχουν ελεγχθεί πράγματα και κάτω από τον έλεγχο, πιστέψτε με, θα αλλάξουν και πράγματα, τα οποία θα είναι υποφελία της λειτουργίας των συστημάτων. Μία τυπική γραφική απεικόνιση του συστήματος, το οποίο ξεκινάει από τις εισρωές, την παράδοση από το βιτίο, τις δεξαμενές με τις βέργες, την κεντρική υπολογιστική μονάδα, τους εκτυπωτές οι οποίοι σύμφωνα με τον νόμο πρέπει να βρίσκονται σε εγγύς των αντλειών, πρέπει να βρίσκονται σε σημείο εύκολο για να παραλάβει κάποιος την απόδειξή του, περιφερειακά του συστήματος όπως ο χρηματαποδέκτης ή και άλλα περιφερειακά που υπάρχουν στο πρατήριο, το υποσύστημα εκροών με τις αντλίες και να μην ξεχνάμε και τους μετρητές. Πρατήρια τα οποία έχουν γεμιστήρια για τα βιτία
θέρμανσης και αφαιρούν καύσιμο από τις δεξαμενές τους για να γεμίσουν το βιτίο, πρέπει να έχουν αντίστοιχα ηλεκτρονική κεφαλή με ηλεκτρονικούς αθροιστές, ώστε να μπουν σύνομα μέσα στο σύστημα. Η φιλοσοφία μας είναι ότι προσπαθούμε να αυτοματοποιήσουμε τις διαδικασίες, γιατί καταλαβαίνουμε το πόσο δύσκολο είναι για έναν πρατηριούχο να ανταπεξέλθει στη σύγχρονη τεχνολογία. Το ότι λέμε να ανταπεξέλθει στη σύγχρονη τεχνολογία, καταλαβαίνετε ότι όλες οι οθόνες μας είναι για οθόνες αφής, χωρίς να χρειάζεται να έχετε βγάλει κάποιο απολυτήριο IT, να το πω έτσι, computer, για να το χρησιμοποιήσετε. Όλες οι διαδικασίες είναι αυτοματοποιημένες. Το μότο της εταιρείας είναι ότι όσο λιγότερο εμπλέκεται ο χρήστης στη λειτουργία του προγράμματος, τόσο λιγότερα προβλήματα θα έχουμε και εμείς και ο χρήστης. Το σύστημα αναγνωρίζει αυτόματα τις παραλαβές από τον προμηθευτή, όπως ορίζεται από την νομοθεσία. Έχει ικανότητα ανίχνευσης μεταβολών στάθμης 0,01 χιλιοστού. Είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτό για να μπορέσουμε να πετύχουμε υψηλή ακρίβεια στην αναγνώριση των παραλαβών, το οποίο δεν έχει σημασία μόνο για το σύστημα εισρωών, αλλά είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι παραλάβαμε ως επιχειρηματική ανάγκη απέναντι στον προμηθευτή. Ο νόμος αναφέρει συγκεκριμένες απαιτήσεις στο προεδρικό διάταγμα 118, όπως για παράδειγμα πρέπει να ανιχνεύονται διαρροές μεγαλύτερες από 0,75 λίτρα την ώρα, με πιθανότητα επιτυχούς ανίχνευσης μεγαλύτερη από 95% και εσφαλμένης ανίχνευσης μικρότερη από 5%. Εισρωές-εκροές είναι ένα νομοσχέδιο ή μια κοινή υπουργική απόφαση που έρχεται να καλύψει ένα χάσμα που υπήρχε στην αγορά. Το χάσμα αυτό είναι η έλλειψη εμπιστοσύνης σε όλη την πυραμίδα καυσίμων. Από τον τελικό πελάτη προς τον πρατηριούχο, από τον πρατηριούχο προς την εταιρεία εμπορίας ή το βιτιοφορέα, από την εταιρεία προς το κράτος ή ανάποδα. Αυτή η πυραμίδα. Υπάρχει τεράστια έλλειψη εμπιστοσύνης. Και όταν υπάρχει έλλειψη εμπιστοσύνης, ευθύτητας και ειλικρίνειας, έρχεται η επιβολή ενός νομοσχεδίου τουλάχιστον να καλύψει εν μέρη τις τρύπες αυτής της εμπιστοσύνης. Αυτό πραγματικά είναι εισρωές-εκροές σήμερα και έτσι όπως τοποθετούνται. Δεν υπήρχε αυτός ο αυτοέλεγχος της αγοράς που υπάρχει σε άλλα κράτη για να βοηθήσει την αγορά να λειτουργήσει. Τώρα τι είναι εισρωές-εκροές ως έργο. Οι εισρωές-εκροές δεν είναι έργο υποδομών. Είναι έργο πληροφορικής. Πέρα από τις υποδομές και αφού εγκατασταθούν υπάρχει μια συνεχής διαδικασία ενημέρωσης κεντρικών συστημάτων. Αυτό το καθιστά ακριβώς έργο πληροφορικής και ως τέτοιο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Το ολοκληρωμένο σύστημα εισρώων εκροών της εταιρείας μας είναι πιστοποιημένο. Είμαστε μέλη, πιστοποιημένα μέλη και μια σύντομη περιγραφή που σίγουρα το έχετε ξανακούσει από τους προηγούμενους. Αποτελείται από μια κεντρική μονάδα, κονσόλα ελέγχου και επεξεργασίας δεδομένων, συμβατό με όλες τις ευρωπαϊκές αντλίες, με ένα μηχανισμό μέτρησης στάθμισης των δεξαμενών, δηλωμένων δεξαμενών, με βάση την άδεια της λειτουργίας του πρατηρίου, ένα υποσύστημα μέτρησης διακινούμενης ποσότητας αντλειών και ένα υποσύστημα κεντρικής ενημέρωσης δημοσίων αρχών. Η δυνατότητα σύνδεσης με αυτόματο πολιτή, χρήση έξυπνων καρτών, απομακρυσμένου ελέγχου, καθώς και έλεγχος gas detector και σεισμάτων PLS, είναι κάποια πρόσθετα στοιχεία που αξίζει να γνωρίζουν οι πρατηριούχοι, έτσι ώστε αγοράζοντας ένα σύστημα να γνωρίζουν ότι έχουν τη δυνατότητα να πλαισιώσουν υποσυστήματα αυτών. Συμβατεί με τους μεγαλύτερους κατασκευαστές οίκων αντλειών, όπως βλέπετε στην οθόνη. Η σύνδεση με αυτόματους πολιτές, που αυτό δείχνει σιγά σιγά στο μέλλον ότι θα αποτελέσει ένα στοιχείο πρόσθετο για τα πρατήρια, δηλαδή η αυτοματοποίηση των πρατηρίων και η λειτουργία τους σε ευρύ φάσμα χρόνου, δηλαδή 24 ώρες το 24ωρο. Η σύνδεση με σύστημα αναγνώρισης καρτών είναι μια υπηρεσία που ουσιαστικά, βλέποντας στην Ευρώπη ότι το αυτοματοποιημένο πρατήριο δημιουργεί ένα χαμηλότερο κόστος λειτουργίας των
επιχειρηματιών, δίνει τη δυνατότητα να σκέφτεται ο επιχειρηματίας πρατηριούχος για το πώς θέλει πραγματικά να λειτουργεί στο πρατήριό του. Αυτό σημαίνει ότι το δικό μας το σύστημα έχει τη δυνατότητα να παρέχει και αυτή την υπηρεσία. Αγαπητοί φίλοι, κυρίες, κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε από καρδιάς εσάς και τους χορηγούς της ημερίδας αυτής, της οποίας διεξάγαμε με έναν τρόπο ο οποίος μας ικανοποιεί απόλυτα. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε λοιπόν και να σας ευχηθούμε ό,τι το καλύτερο για τα συστήματα εισρωών νεκρών και επίσης να ξέρετε ότι είμαστε πάντα κοντά σας δημιουργώντας τέτοιες ημερίδες, τέτοια προγράμματα για να μπορούμε να βοηθήσουμε τον κλάδο μας και τον συνάδελφο.